Καλημέρα στην πρωινή μου παρεΐτσα. Εδώ είμαι κι εγώ. Λοιπόν, κοιτάξτε, το πίνουμε παρέα. Εγώ και ο Παναγιώτης πάντως κάθε μέρα κάνουμε παρέα μαζί σας. Αυτό είναι σίγουρο, κάθε μέρα στις 7 η ώρα. Να το ξέρετε. Λοιπόν, τι θα κάνουμε σήμερα? Σκέφτηκα να κάνουμε μια πολύ ωραία μπόχο, τα γαροτσάντα, με το νήμα όμως το βαβακερό αυτό. Το Hobby Trend, το cotton μακραμέ. Είναι 100% κοτόν, είναι χοντρουλό, θα το πλέξουμε με βελόνες, αλλά ακριβώς με το ίδιο πατρόν μπορείτε να επιλέξετε μία πλέξη μέσα από τις playlist του καναλιού, που είναι τεράστια η playlist με τις πλέξεις. Μπορείτε να επιλέξετε μια πολύ ωραία πλέξη, όπως το στάχι ας πούμε, που μοιάζει με αυτή, η οποία είναι με βελονάκι, και θα το κάνετε ακριβώς τις ίδιες διαστάσεις που θα σας δώσω. Το πώς θα την τελειώσουμε μετά, θα την ντουμπλάρουμε από μέσα, αυτά είναι κοινό. Δηλαδή, όποιος θέλει το ίδιο στυλ τσάντας μπορεί να το κάνει και με βελονάκι. Δεν θέλω να στεναχωριούνται οι φίλες και οι φίλοι που δεν ξέρουν βελόνες. Αλλά πρέπει κάποια στιγμή να ανεβάζουμε για κάποια πράγματα με βελόνες, έτσι. Υπάρχουν και λάτρεις της βελόνας. Λοιπόν, θα χρειαστούμε για αυτό που θα κάνουμε 2 νήματα εκρού, εγώ, γιατί υπάρχουν πολλά χρώματα μέσα, έτσι. Εγώ επέλεξα 2 νήματα εκρού και το χερούλι το έκανα με αυτό το χρώμα, το σοκολά, για να κάνει τη διαφορά και να βάλω μετά και ένα σοκολά ταμπελάκι. Λοιπόν, τι θα χρειαστούμε? Λοιπόν, θα χρειαστούμε 3 νήματα. Εκτός εάν κάποιος το χερούλι θέλει να το κάνει μονόχρωμο, οπότε πιθανότατα, να φανταστείτε ότι από το δεύτερο περίσσεψε αυτό. Οπότε πιθανότατα να του φτάνει να κάνει τα χερούλια με 2. Αλλά εγώ προτείνω να κάνουμε τη διαφορά, δηλαδή να σπάει κάπως το εκρού. Τι άλλο θα χρειαστούμε? Θα χρειαστούμε την μαγική μας τσόχα για την επένδυση. Θα χρειαστούμε μια πολύ ωραία φόδρα για όσους θέλουν να βάλουν και φόδρα, γιατί θα μπορεί να μείνει και μόνο με την τσόχα. Αλλά επειδή είναι καλοκαιρινή, είπα να την κάνουμε λίγο πιο χαρούμενη, να βάλουμε και μια φοδρούλα από πάνω. Βελόνα το νούμερο 4. Και τι άλλο? Για όσους θέλουν άλλη μια επιλογή, γιατί μου αρέσει να δίνω εναλλακτικές. Μπορούν να μην βάλουν το ταμπελάκι αυτό, ούτε το χερούλι απ' έξω να κρέμεται λίγο το κορδονάκι, γιατί θα πάει εκεί. Έτσι. Μπορούν όμως να βάλουν αυτό. Είναι ένα υπέροχο κρόσι, το οποίο είναι στο χρώμα του και μπορεί να μπει πάνω. Αυτό απλώς το χερούλι μετά θα το ράψουμε από μέσα αντί απ' έξω και δεν θα βάλουμε το ταμπελάκι. Τίποτα άλλο, καμία άλλη διαφορά. Έτσι. Αυτές ήταν οι επιλογές μας. Λοιπόν, η πλέξη αυτή λέγεται μανιτάρι. Είναι μέσα στην playlist. Βέβαια θα σας τη δείξω, δεν το συζητάω, θα την πλέξουμε παρέα. Αλλά μπέστε ρίξτε και μια ματίτσα, γιατί υπάρχουν πολλές άλλες πλέξεις. Πολλές διάφορες πλέξεις. Εγώ επέλεξα να κάνω αυτή. Είναι λίγο πιο συμπαγής. Μην το βλέπετε τσάντα, είναι αυτό το φάρδος της, γιατί θα τεντώσει επάνω στην τσόχα. Έτσι, αυτό μαζεύει. Να το. Εκεί θα είναι οι διαστάσεις, οι κανονικές της. Λοιπόν, πάμε να δούμε τις διαστάσεις. Ένα λεπτό. Πάω να φέρω τη μεζούρα. Λοιπόν, την έφερα. Πάμε να μετρήσουμε. Εδώ στην αρχή, για να δείτε λίγο, εδώ έχω ξεκινήσει με 12 σειρές μους. Όλο καλή δηλαδή. Όλες οι βελόνες καλή. Και μετά ξεκινάω το σχέδιο. Από εκεί το έχω αφήσει, δεν έχω κάνει ακόμη το μους για να το κάνουμε παρέα στο τελείωμα. Λοιπόν, πάμε να μετρήσουμε πόσο είναι εδώ. Αυτό είναι στους 64 πόντους, βλέπετε. Βάλτε όμως από εκεί, είναι 64 εδώ. Βάλτε και το μους που θα κάνουμε στο τέλος. Άλλες 4, είμαστε στους 68. Έτσι. Γιατί θα κάνουμε και από εκεί άλλο τόσο. Γι' αυτό είπα 68, 64 και 4 αυτό ακόμα, 68. Το φάρδος τώρα, επειδή μην το βλέπετε έτσι, θα τεντώσει πολύ, το φάρδος θα είναι γύρω στα 28 εκατοστά. Μπορεί και 29. 28 με 29 θα βγει στο τέλος. Είναι νομίζω μια ό,τι πρέπει τα γαροτσάντα. Έτσι. Λοιπόν, αυτά πάμε να το ξεκινήσουμε, αλλά για να το ξεκινήσουμε πρέπει να κλείσω λίγο, να μαζέψω όλο αυτό το χαμό που γίνεται εδώ πάνω, για να μπορέσουμε να ξεκινήσουμε να πλέκουμε, έτσι. Λοιπόν, ξεκινάμε με 46 πόντους. Λοιπόν, βάζουμε τη θηλίτσα μας την πρώτη.
Γυρνάμε το έτσι πάνω στο δαχτυλάκι μας. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Βάλαμε 46 πόντους, πάμε τώρα να πλέξουμε 12 σειρές, όλο καλή, μους δηλαδή, όλο καλή. Τελειώσαμε την πρώτη σειρά, πάμε στη δεύτερη. Συνεχίζουμε με όλο καλή. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο, με όλο καλές, θα μου κάνετε 12 σειρές. Αυτή είναι η δεύτερη. Εγώ θα κάνω 12, θα μου κάνετε και εσείς 12 και θα ανοίξουμε για να ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε το σχεδιάκι μας. Έτσι. Είναι πολύ ωραία αυτή η πλέξη τα μανιταράκια. Αλλά σας είπα, θέλω αυτοί που θα το κάνουν με βελονάκι, αντί να κάνουν το μους, θα μου κάνουν άριχτα. Έτσι. Τα 4 εκατοστά που είπα εγώ ότι βγαίνει το λάστιχο, θα μου κάνετε 4 εκατοστά άριχτα. Το 64 που είπα που βγαίνει ο ταμπλάς μας μετά ο πλεκτός, θα το κάνετε 64 εκατοστά με ό,τι πλέξη θέλετε, αρκεί να υπολογίσετε το φάρδος να σας βγει 29, το φάρδος, έτσι. Οπότε θα μπορέσουμε αυτή την τσάντα να την κάνουμε και με βελόνες και με βελονάκι. Τελειώσαμε λοιπόν τις 12 σειρές στο μους και πάμε τώρα να ξεκινήσουμε την πλέξη μας. Είπαμε λέγεται μανιταράκια. Τα μανιταράκια πώς γίνονται? Ούγια, έτσι, ο πρώτος πόντος. Στους δύο επόμενους μπαίνουμε ανάμεσα, παίρνουμε, βγαίνουμε, το φέρνουμε λίγο μπροστά και πλέκουμε τους δύο πόντους μαζί μετά. Λοιπόν, πάμε να το κάνουμε. Άμα συνηθίσει το χεράκι σας είναι πολύ απλό. Δουλεύουμε τους δύο επόμενους. Μπαίνουμε ανάμεσά τους. Βγάζουμε νήμα, το φέρνουμε εδώ και τους πιάνουμε τους δύο μαζί από πίσω και τους πλέκουμε καλή. Έτσι, πάμε στους επόμενους. Εδώ, ανάμεσα. Τραβάμε, παίρνουμε τους δύο αυτούς μαζί από πίσω και τους πλέκουμε καλή. Δουλεύουμε αυτούς τους δύο τώρα. Μπαίνουμε ανάμεσά τους. Βγάζουμε νήμα. Το φέρνουμε λίγο εδώ για να μπορεί να μας διευκολύνει. Μπαίνουμε από πίσω, τους παίρνουμε και τους δύο μαζί και τραβάμε. Καλή. Εδώ. Αυτό. Αυτή η πλέξη είναι πάρα πολύ εύκολη. Γιατί είναι μία σειρά. Δεν έχει, η πίσω της είναι ακριβώς ίδια με την μπροστινή της. Δηλαδή δεν έχει μπρος πίσω. Βγαίνει ίδιο μπρος και πίσω. Παρακολουθήστε λίγο τα χεράκια μου. Ένα λεπτό. Πάρουμε αυτό. Ωραία. Παρακολουθήστε λίγο τα χέρια μου. Ανάμεσα. Τραβάω. Το φέρνω εδώ. Μπαίνω από πίσω. Και παίρνω και τα δύο. Αυτό. Εδώ ανάμεσα. Τραβάω. Το φέρνω μπροστά. Τραβάω και τα δύο. Στην επόμενη σειρά λοιπόν θα τα βρούμε έτοιμα τα διάρια μας. Πάω να τελειώσω αυτή τη σειρά και ανοίγω να σας δείξω και την επόμενη ώστε να μπορείτε να μου συνεχίσετε μετά. Φτάσαμε και στους δύο τελευταίους. Τραβάμε. Παίρνουμε από πίσω. Βγάζουμε με καλό πόντο. Ένα λεπτό. Στις επόμενες σειρούλες θα είναι λίγο πιο ανοιχτή η πόντη. Μην ανησυχείτε. Στην πρώτη είναι λίγο. Ωραία. Και την ούγια μας. Τώρα λοιπόν στη δεύτερη σειρά βλέπετε πως έρχονται διαράκια έτοιμα. Οπότε δεν έχουμε πλέον να μετράμε. Ούγια. Μπαίνουμε ανάμεσα στο διαράκι. Τραβάμε και πιάνουμε το διάρι και το ξαναπλέκουμε από πίσω. Βλέπετε τι ωραία που πλέκεται τώρα. Λοιπόν, μπαίνουμε ανάμεσα στα διαράκια. Τραβάμε, τα παίρνουμε και τα δύο και τα πλέκουμε από πίσω. Αυτό είναι όλο το σχέδιό μας. Όλη η τσάντα πλέκεται έτσι, παιδιά. Είναι πάρα πολύ εύκολη και πάρα πολύ όμορφη. Θέλω να μου την κάνετε. Είναι υπέροχη τσάντα. Αυτό.
Έτσι. Βλέπετε τι κάνω? Αυτό μου το πάτε μέχρι να βγούνε σύνολο 64 εκατοστά μαζί με το μους. Μετά ανοίγω για να κάνουμε το πάνω μους, έτσι μαζί, και να τη μοντάρουμε την τζαντούλα μας, να τη φτιάξουμε. Βλέπετε τι ωραία που βγαίνει. Να τη. Λοιπόν, έτσι και θα μου φτάσετε τα 64 εκατοστά. Ξεκινώντας από εδώ να μετράτε. Έτσι, λοιπόν, το πλέκω κι εγώ και ανοίγουμε. Φτάσαμε λοιπόν τους 64 πόντους, νάτι, εδώ, νάτι. Πάμε τώρα, αυτό θα γυρίσει έτσι, οπότε τώρα είμαστε εδώ και θα φτιάξουμε πάλι τις 12 σειρές του τελειώματος. Έτσι και μετά θα ανοίξουμε, αφού φτιάξουμε μαζί τις 12 σειρές, θα ανοίξουμε για να κόψουμε την τζόχα μας, να κόψουμε τη φόδρα μας, να τα ράψουμε, να την περιποιηθούμε, έτσι. Λοιπόν, το μους, ξέρετε, σας έδειξα και στην αρχή, πλέκουμε όλους τους πόντους καλή. Έτσι, όλους τους πόντους καλή. Έτσι. Αυτό. Θα μου κάνετε 12 σειρές, όλο τέτοιο. Και ανοίγω να συνεχίσουμε με την επένδυση. Κάναμε λοιπόν τις 12 σειρούλες, είναι 3-6, δηλαδή 12 σειρές. Με το κλείσιμο είμαστε ακριβώς στα 68. Οπότε την τζόχα θα την κόψουμε 68 επί τεντωμένο αυτό, γιατί θα το τελαρώσουμε. Επί 29 θα την κόψουμε. Καταλάβατε? Τεντωμένο, γιατί αυτό θα το τελαρώσουμε. Θα το πάμε εκεί. Οπότε η τσόχα μας κόβεται 68 επί, 68 επί 29. 68 επί 29. Θα την κόψουμε τώρα σε λίγο. Λοιπόν, πάμε να κλείσουμε. Θέλω κάποια στιγμή να κάνουμε ένα μάθημα, να σας δείξω πώς κλείνουμε χαλαρά και πώς κλείνουμε σφιχτά. Τώρα λοιπόν εγώ τι έχω κάνει εδώ. Το πλέξαμε όλο με βελόνα νούμερο 4. Εγώ επειδή δεν θέλω να μου σφίξει επάνω, κοιτάξτε με τι νούμερο το κλείνω. Με νούμερο 5. Έτσι. Επειδή αναγκαστικά έχουμε κάνει μους και πρέπει να κλείσει από την καλή. Γι' αυτό έχω βάλει ένα νούμερο μεγαλύτερη βελόνα. Εάν κλείναμε από την ανάποδη δεν χρειαζόταν να βάλω. Οπότε θα πρέπει κάποια στιγμή να σας κάνω ένα μάθημα πώς κλείνουμε σφιχτά τους πόντους και πώς κλείνουμε χαλαρά. Έτσι, λοιπόν. Θα είναι το επόμενό μας μαθηματάκι αυτό. Πάμε τώρα να κλείσουμε με το 5 νούμερο. Παίρνουμε τον πρώτο άπλεκτο, πλέκουμε τον επόμενο και τον περνάμε από πάνω. Δεν έχουμε άγχος τώρα, γιατί ξέρουμε ότι οι πόντοι μας θα βγουν χαλαροί. Έχουμε βάλει ένα νούμερο μεγαλύτερη βελόνα. Και το περνάμε από πάνω κανονικά. Πλέκουμε τον επόμενο και τον περνάμε από πάνω, έτσι. Έτσι λοιπόν θα μου κλείσετε μέχρι τον τελευταίο πόντο. Πλέκουμε τον επόμενο και περνάμε τον προηγούμενο από πάνω και έχουμε ένα ωραίο τελείωμα στην καλή πλευρά του πλεκτού μας. Έτσι λοιπόν, συνεχίστε μου μέχρι το τέλος της σειράς. Λοιπόν, το τελειώσαμε, το περνάμε από μέσα. Άφησα μπόλικη κυκλοστούλα, γιατί αυτό θα μας είναι χρήσιμο μετά για να ράψουμε την τσάντα μας στο πλάι. Δεν είναι ανάγκη να ξαναβάζουμε πάλι, καταλάβατε, κλωστούλα. Οπότε άφησα αρκετά μεγάλη για να μπορούμε να το ράψουμε. Τώρα αυτό δεν το χρειαζόμαστε. Το τυλίγουμε και τα αφήνουμε στην άκρη, γιατί γίνεται ένας χαμός εδώ πάνω. Και πάμε τώρα να κόψουμε την τζόχα μας, την οποία όμως ακόμα δεν θα τη χρησιμοποιήσουμε. Θα την κόψουμε, θα την έχουμε έτοιμη, αλλά δεν θα τη χρησιμοποιήσουμε ακόμα. Θα σας εξηγήσω μετά γιατί. Λοιπόν, πάμε. Εδώ είπαμε θα είναι 29. Εκεί. 29, το βλέπετε. Τσικ. Σημαδεύω. Πάμε παρακάτω για να είναι ίσια. 29. Σημαδεύω. 29. Σημαδεύω. 29 σημαδεύω. Πάμε να δούμε όμως τώρα και το 68. Πάμε να βάλουμε εδώ το 68. Είμαστε εδώ. Το είδατε? Ωραία. Πάμε να συνεχίσουμε το 29 τώρα. 28, 29. Εκεί το τελευταίο. Λοιπόν, και πάμε και λίγο στα ενδιάμεσα για να είμαστε σίγουροι ότι το έχουμε σημαδέψει σωστά, γιατί είμαι και λίγο ψυχαναγκαστική εγώ. Λοιπόν,
εκεί και λίγο εδώ και κόβουμε, δηλαδή κόβουμε, στάθησα να βάλω και λίγο άλλη μία εδώ στο 68 για να είμαστε σίγουροι ότι το πάμε ίσια. 68 εδώ. Και εδώ. Ωραία, λοιπόν. Κόβουμε λοιπόν τώρα αυτό εδώ το κομμάτι. Το κόβω και ανοίγω. Έκανα ένα γκάλωπ με τα κορίτσια μου εδώ στο μαγαζί, τα πολλά, και αποφασίσανε ότι θέλουν να τον κάνουμε μονόχρωμη φόδρα, να είναι ακριβώς το ίδιο χρώμα, λέει το εσωτερικό. Τώρα, εάν κάποιος θέλει να είναι λίγο πιο καλοκαιρινός, μπορεί να πάρει αυτή. Εμείς τώρα τι να κάνουμε, αφού η πλειοψηφία νικάει, την κάναμε με μονόχρωμη φόδρα. Λοιπόν, τι κάνουμε, στη φόδρα μας κανονικά αφήνουμε γύρω-γύρω περιθώριο, θα αφήσουμε και από εδώ λίγο περιθώριο. Λοιπόν, την κόβω αφήνοντας τουλάχιστον 2 δαχτυλάκια ας πούμε και ανοίγω να σας δείξω να την τρυπώσουμε. Πάμε λοιπόν τώρα και σημαδεύουμε, βάζουμε τις καρφιτσούλες μας. Πάντα κάνω αυτό. Πάω κάτω δηλαδή, έτσι, για να είμαι σίγουρη ότι το τράβηξα καλά. Εκεί. Τι είναι αυτό ρε παιδιά, το ψαλίδι, αν είναι δυνατόν, πέρασα από μέσα. Το ψαλίδι. Εντάξει. Λοιπόν, το καλό με τη φόδρα ποιο είναι τώρα, θα σας πω. Όταν την τρυπώσετε τώρα τη φοδρούλα, μπορείτε να μην φτάνετε κάτω, δηλαδή αν τη ράψετε έτσι, επειδή έχει πάχος η φοδρούλα, δεν θα φαίνεται η βελονιά σας από την άλλη πλευρά, καταλάβατε τι εννοώ. Θα αρχίσω να τη ράβω για να το δείτε αυτό που λέω. Είναι πολύ καλό υλικό η φόδρα, η τσόχα. Έχω σωθεί πραγματικά παιδιά. Την ανακάλυψα φέτος και μου έχει λύσει τα χέρια. Πραγματικά. Λοιπόν, βάζουμε γύρω-γύρω καρφίτσες, να μην σας καθυστερώ, και ανοίγω για να αρχίσουμε να ράβουμε. Λοιπόν, πάμε να ράψουμε τώρα. Να σας δείξω τι εννοούσα προηγουμένως. Πιάνουμε εδώ, δεν βγαίνουμε από κάτω, το βλέπετε. Δεν έχει καμία σχέση με από κάτω. Έχουμε στερεώσει τη φόδρα χωρίς να φαίνεται τίποτα. Βλέπετε. Να το, από πίσω δεν φαίνεται τίποτα. Είναι μαγικό αυτό το υλικό, το ξαναλέω. Και όταν θα το βάλουμε μες στην τσάντα, θα είναι πεντακάθαρο από αυτή την πλευρά. Λοιπόν, θα μου τη ράψετε έτσι, με μεγάλες βελονίτσες, γιατί έτσι κι αλλιώς μετά θα το ράψουμε αυτό πάνω στην τσάντα, οπότε δεν έχουμε θέμα. Έτσι όπως ράβω εγώ, σαν ψιλοτρύπομα να πω, έτσι. Εκεί, χωρίς να φτάνετε κάτω, είπαμε, και μου συνεχίζετε γύρω-γύρω έτσι, να το, πεντακάθαρο. Λοιπόν, μου συνεχίζετε γύρω-γύρω έτσι και ανοίγω μετά να αρχίσουμε να κάνουμε το χερούλι πρώτα. Θα κάνουμε πρώτα το μακραμέ. Μόλις ανοίξω δηλαδή θα αρχίσουμε να φτιάχνουμε το χερούλι. Αφού το τελειώσουμε το χερούλι, για το χερούλι, επειδή θα μπει, επειδή θα το βάλουμε να το στερεώσουμε επάνω εδώ, για να καταλάβετε και τι κάνουμε, έτσι. Επειδή θα το στερεώσουμε πάνω εδώ το χερούλι, εάν ράψουμε τον καμβά, την τζόχα, δεν θα μπορούμε μετά να περάσουμε το χερούλι. Οπότε θα πρέπει να τελειώσουμε τα χερούλια πρώτα, να τα ενσωματώσουμε εδώ πάνω και στο τέλος πλέον να βάλουμε τον ταμπλά μας από μέσα, να την τελαρώσουμε την τσάντα μας ωραιότατα, θα είναι πάνω τα χερούλια, οπότε θα είναι σχεδόν έτοιμη η τσάντα, θα κρέμονται και τα διάφορά της εδώ πέρα, τα κρόσια της, και το μόνο που θα έχει μείνει πλέον είναι να βάλουμε τις σουστίτσες στο σημείο των χερουλιών και τελείωσε.
και το ταμπελάκι μας. Το οποίο ταμπελάκι μας θα το βάλουμε και αυτό την ώρα που θα βάζουμε τα χερούλια. Δηλαδή δεν θα αφήσουμε τίποτα που να χρειάζεται να ραφτεί από μέσα. Για να μπορούμε μετά να ράψουμε τον ταμπλά μας και να τελειώσουμε, έτσι. Λοιπόν, ράψτε μου τον ταμπλά από μέσα, να τον έχουμε έτοιμο και ανοίγω να πάμε να φτιάξουμε τα χερούλια μας με μακραμέ. Λοιπόν, βάλαμε τη φοδρούλα κανονικά επάνω στην τσόχα μας, έγινε υπέροχη. Επειδή όμως αυτό το υλικό, αυτή η φοδρούλα και αρκετές φοδρούλες μαδάνε, για να μην κάθομαι και τα κόβω, τι κάνω? Εγώ έχω, αυτό τώρα που τελείωσε και άνοιξα άλλο, ένα ειδικό υγρό, το οποίο είναι αντί για να καρικώνουμε, το περνάμε εδώ στις ακρούλες και δεν ξεφτάει με τίποτα. Λοιπόν, το περνάω γύρω-γύρω, εκεί, οπότε να είμαι σίγουρη δεν πρόκειται να ξεφτύσει. Λοιπόν, πάει αυτό. Τσάκα τσάκα. Ωραία, τελειώσαμε και εδώ. Τώρα λοιπόν τι κάνουμε? Είπαμε ότι τελειώσαμε. Είπαμε ότι για να βάλουμε αυτό επάνω στην τσάντα μας θα πρέπει πριν να έχουμε ολοκληρώσει τα χερούλια και να έχουμε βάλει και το ταμπελάκι μας, γιατί μετά δεν είναι δυνατόν να μπουν τα χερούλια, έτσι, να τα ράψουμε πάνω. Το χερούλι αυτό το βάζουμε στην άκρη να στεγνώσει, δεν το χρειαζόμαστε προς το παρόν και ερχόμαστε εδώ τώρα. Το χερούλι θα το κάνουμε με μακραμέ, δεν είναι υπέροχο? Να το. Σας έχω ξαναδείξει τεχνική, αλλά θα την ξαναδείξουμε, έτσι. Λοιπόν, πώς το κάνουμε αυτό? Εδώ έχω κόψει με το σκούρο χρώμα, γιατί ήθελα να είναι ασορτή με το ταμπελάκι. Έχω κόψει τα σπαγκάκια μας τα εσωτερικά. Είναι 16 στο σύνολο τα σπαγκάκια. Λοιπόν, να μετρήσουμε πόσο ακριβώς είναι, έτσι. Λοιπόν, το μετράμε. Είναι 1,15. Έτσι, τα σπαγκάκια μας είναι στο 1,15. Τα κόβουμε για να τα έχουμε έτοιμα. Εκεί. Και πάμε τώρα να κόψουμε και το κομμάτι που θα τα πλέξουμε, έτσι. Σας το έχω ξαναδείξει το μακραμέ, αλλά θα το ξανακάνουμε λίγο τώρα. Να σας δείξω τι θα κάνετε, γιατί μην μπερδευτείτε. Λοιπόν, πάει αυτό. Εντάξει, αφήνουμε αυτό το χερούλι. Μετράμε μόνο να δούμε πού ακριβώς θα πρέπει να βάλουμε εκεί. Δηλαδή περίπου εδώ. Πάω να φέρω κάτι να το σημαδέψουμε, γιατί αυτά μετά θα τα κόψουμε και θα είναι οι φουντίτσες του μπροστά. Πάω να φέρω κάτι να το σημαδέψω για να ξέρουμε πού θα το κολλήσουμε, έτσι. Βάλαμε ένα μάρκερ εδώ. Πάμε να βάλουμε και ένα μάρκερ στο σημείο που θα τελειώσουμε το χερούλι μας, για να ξέρουμε πόσο θα γίνει για να γίνει ίδιο. Βέβαια κατά διαστήματα θα το μετράμε το ένα μετά άλλο, να είμαστε σίγουροι, έτσι. Αλλά προς το παρόν βάζουμε για να ξέρουμε περίπου. Εκεί. Λοιπόν, εδώ είμαστε καλά. Εκεί. Λοιπόν, και πάμε τώρα να κόψουμε το κομμάτι που θα το πλέξουμε επάνω. Αυτό, όσο και να σας φαίνεται περίεργο, για να βγει όλο αυτό θέλει 9 μέτρα και 30 εκατοστά. Μη σας τρομοκρατεί όμως, θα σας δείξω εγώ έναν τρόπο που να μην μπερδευτείτε. Λοιπόν, εγώ μετράω 9 και 30 και ανοίγω μετά να δούμε πώς θα το πλέξουμε. Κόψαμε και τα μέτρα που θέλαμε και τώρα τι κάνουμε? Κοιτάξτε εδώ τι έχω φέρει. Γιατί δεν γινόταν αλλιώς, κορίτσια μου και αγόρια μου, να το πλέξουμε διαφορετικά. Λοιπόν, το βάζουμε αυτό εδώ. Βάζουμε μία μονοτική ταινία. Ή τέλος πάντων εσείς πρέπει να βρείτε κάτι που να είναι από κάτω κενό. Έτσι, δηλαδή θέλουμε το κάτω του μέρος να μπορούμε να περνάμε τα χέρια μας. Δηλαδή αυτό είναι το ζητούμενο. Λοιπόν, εγώ βρήκα λίγη μονοτική ταινία και έβαλα. Εσείς μπορείτε να βάλετε σελοτέιπ, μπορείτε να βάλετε ένα μανταλάκι, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ένα κουτί, οτιδήποτε σας βολεύει ώστε να χωράει από κάτω το χέρι σας. Λοιπόν, βάζουμε ένα εκεί και βάζουμε και ένα τεντωμένο εδώ, το οποίο θα το μεταφέρουμε μετά. Έτσι, δηλαδή μόλις πλέξουμε αυτό το κομμάτι θα το πάμε παρακάτω. Τραβάμε και κολλάμε.
Να μάθουμε και λίγο μακραμέ, δεν χάθηκε ο κόσμος, έτσι. Όλα όσα δείχνουμε, νομίζω ότι κάποια στιγμή θα μας φανούν χρήσιμα όλα. Λοιπόν, πάει και αυτό. Εδώ λοιπόν τώρα έχουμε τα 9:30, τα έχω διπλώσει στα 2. Δηλαδή το έκανα διπλό, έτσι. Αυτό λοιπόν τώρα, όπως είναι, πάμε και το δένουμε εδώ, για να ξεκινήσουμε, έτσι. 4,5 περίπου μέτρα από εδώ και 4,5 περίπου μέτρα από εκεί. Το δένουμε εδώ για να ξεκινήσουμε. Το έδεσα ρε παιδιά, όχι τώρα το δένω. Λοιπόν, εκεί, αφού λοιπόν το δέσουμε καλά, τι κάνουμε τώρα για να μην μπερδευόμαστε? Παίρνουμε τις ακρούλες αυτές, τις δύο, για να μην μας προβληματίζει, και τις κάνουμε κουβαράκι. Έτσι γίνονται και όταν φτιάχνουμε κουρτίνες με μακραμέ. Λοιπόν, τις κάνουμε ένα κουβαράκι. Βάζουμε ένα λαστιχάκι και κατά διαστήματα ανοίγουμε το λαστιχάκι, βγάζουμε άλλο 1 μέτρο περίπου ας πούμε και συνεχίζουμε. Και από εδώ το ίδιο. Θα γίνει πολύ ωραία τσάντα και θα είναι ιδιαίτερο το χερούλι της. Τώρα, εάν κάποιος δεν θέλει να μπει σε αυτή τη διαδικασία, μπορεί να πάρει χερούλι κανονικό, σαν αυτό που βάζουμε στα γαροτσάντες μας, και να το κάνει κανονικό, να το ράψει επάνω. Αλλά είπαμε να κάνουμε κάτι ιδιαίτερο, έτσι, και να μάθουμε και την τεχνική του μακραμέ, δεν χάνουμε τίποτα. Λοιπόν, τελειώσαμε. Πάμε λοιπόν τώρα και αρχίζουμε να κάνουμε την τεχνική του μακραμέ. Τι κάνουμε? Αριστερά. Κάνουμε ένα τεσάρι, το βλέπετε, το 4. Έτσι και έτσι. Και πάμε να συμπληρώσουμε το τεσάρι. Βάζουμε το άλλο από πάνω και το περνάμε από μέσα. Αυτό το κάναμε λοιπόν το τεσάρι από την αριστερή πλευρά. Πάμε να το κάνουμε το ίδιο και από δεξιά. Δηλαδή, τεσάρι εκεί και μετά παίρνουμε αυτό, το περνάμε από πάνω για να ολοκληρώσουμε το τεσάρι μας και από μέσα. Εάν σηκωθείτε να πάτε να κλείσετε το φαγητό ή να πάτε, χτυπάτε το τηλέφωνο και δεν ξέρετε τώρα από ποια πλευρά κάνετε το τεσάρι, εδώ υπάρχει ένα κομπάκι. Θα πάει ο Παναγιώτης κοντά να το δείτε. Να το. Από το σημείο λοιπόν που είναι το κομπάκι, από εκεί πρέπει να γίνει το επόμενο τεσάρι. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να το κάνουμε. Από εδώ. Τεσάρι. Από πάνω αυτό, το άλλο, και από κάτω. Το κομπάκι μας έχει πάει από αυτή την πλευρά τώρα. Το είδατε? Λοιπόν, πάμε να κάνουμε από εδώ το τεσάρι μας. Τεσάρι. Από πάνω το άλλο και από μέσα. Από κάτω δηλαδή. Σφίγγουμε. Έχει πάει από εδώ. Το βλέπετε? Άρα είμαστε από αυτή την πλευρά. Τεσάρι. Από πάνω και από κάτω. Αυτό γίνεται τσάκα τσάκα. Τώρα είναι από εδώ ο κόμπος μας. Λοιπόν, πάμε πάλι. Έτσι και από κάτω. Μόλις δούμε ότι τα σπαγκάκια μας αυτά σφίγγουνε, ανοίγουμε το λαστιχάκι και το χαλαρώνουμε και συνεχίζουμε. Λοιπόν, τεσάρι από εδώ, εδώ είναι ο κόμπος μας, από πάνω και από μέσα. Λοιπόν, έτσι ακριβώς με τον ίδιο τρόπο είναι από εδώ ο κόμπος μας. Πάμε να το κάνουμε άλλη μια φορά. Έτσι, από πάνω και από κάτω. Έτσι λοιπόν μου συνεχίζεται συνέχεια. Τώρα ο κόμπος μας είναι από εδώ μέχρι να φτάσετε. Θα μετρήσουμε τώρα το άλλο χερούλι. Τώρα είναι από εδώ ο κόμπος μας. Εκεί. Τώρα πήγε από εδώ ο κόμπος μας. Λοιπόν, με τον ίδιο τρόπο μου συνεχίζεται συνεχώς μέχρι το χερούλι μας, εκτός από τη φούντα μας, δηλαδή όταν το βάζουμε εκεί, να φτάσει 80 εκατοστά ακριβώς. 80 ακριβώς. Done.
Οπότε, μόλις μου το φτάσετε 80 εκατοστά, δηλαδή μόλις φτάσετε εδώ, θα το τραβήξετε όλο μαζί πιο πέρα και θα ξαναβάλετε πάλι τα σελοτέιπ σας, έτσι. Και θα μου το φτάσετε 80 εκατοστά και θα μείνουν δύο φουντίτσες στην άκρη. Όταν τα φτάσουμε 80 εκατοστά, θα ανοίξω να το δέσουμε στην άκρη και να το ενσωματώσουμε πάνω στην τζαντούλα μας, έτσι. Εσείς εδώ μεταξύ τώρα είπαμε, είδατε πόση ώρα μιλάμε και δεν θυμάμαι εγώ που έχω σταματήσει. Κοιτάω τον κόμπο, νάτος ο κόμπος, το βλέπετε. Ο κόμπος είναι από εδώ, άρα εγώ συνεχίζω έτσι. Εντάξει, οπότε δεν μπερδεύεστε, γίνεται ένα καταπληκτικό μακραμέ. Μπορείτε αυτό να το χρησιμοποιήσετε και για βραχιολάκια, για κολλιέ, για οτιδήποτε, έτσι. Χρειάζεται η βασική τεχνική του μακραμέ για όσους από εσάς ή για όσους δεν ξέρουν μακραμέ. Έτσι, λοιπόν, συνεχίστε μου μέχρι τα 80 εκατοστά και μόλις το τελειώσουμε ανοίγουμε για να το ενσωματώσουμε στην τσάντα, να βάλουμε το ταμπελάκι μας και να συνεχίσουμε με το εσωτερικό της. Ετοιμάσαμε λοιπόν τα δύο χερουλάκια μας και πάμε τώρα να τα ράψουμε. Πού θα τα βάλουμε? Λοιπόν, λέω ότι εκεί σε αυτό το σημείο είναι καλά. Οπότε βάζουμε ένα... εκεί, λοιπόν, εδώ. Ωραία. Και νομίζω και εδώ είναι 3 δάχτυλα από εδώ και 3 δάχτυλα από εκεί. Καλά είμαστε εδώ. Λοιπόν, βάζουμε και εδώ πέρα. Προσέχουμε όμως να είναι ίσιο το χεράκι μας. Θα δούμε τώρα, το έχουμε βάλει ίσια ή μας έχει γυρίσει? Εκεί, λοιπόν, για να δούμε, είναι ίσιο? Όχι, δεν είναι, το βλέπετε? Κοιτάξτε, το έχω πάρει περιστροφικά είναι ανάποδα. Θέλει έτσι. Εκεί. Θέλω πολύ προσοχή να είναι από την καλή πλευρά, έτσι. Εκεί. Πάει και αυτό. Τι κάνουμε τώρα για να το ράψουμε? Παίρνουμε τη βελονίτσα μας και κατά προτίμηση να είναι μεταλλική. Γιατί περνάει πιο εύκολα από μέσα. Και πάμε τώρα. Εδώ βάζουμε τη βελόνα μας και πιάνουμε τα σπαγκάκια αυτά. Τα βλέπετε, τα πλαϊνά σπαγκάκια. Αυτά. Και πάμε στο επόμενο σπαγκάκι. Στο επόμενο σπαγκάκι. Εκεί. Στα σπαγκάκια τα πλαϊνά από το μακραμέ που έχουμε κάνει. Εδώ. Εδώ μάγκωσε. Ωραία. Και πάνω εδώ, για να είμαστε σίγουροι ότι το πιάσαμε καλά. Πάμε δίπλα στην άλλη πλευρά, εκεί. Τραβάμε πάλι προσεκτικά. Άμα το πάρει μέσα, κοιτάξτε με τι κάνω, γυρνάω λίγο τη βελόνα αντίθετα και φεύγει. Λοιπόν, εκεί, εδώ πάλι. Στο επόμενο σπαγκάκι. Κοιτάξτε τι κάνω, το πάω αντίθετα για να το βγάλω άμα πιάσει και μετά το πιέζω και πάει μέσα αυτό. Να το. Λοιπόν, εδώ πάλι. Και αφού τελειώσω κάτω-κάτω, το στερεώνω. Λοιπόν, με τον ίδιο ακριβώς τρόπο θέλω να μου ράψετε και αυτό εδώ και το από εκεί χεράκι, έτσι. Λοιπόν, ράβω εγώ και τις άλλες 3 πλευρές και ανοίγω μετά για να το ράψουμε, να βάλουμε το ταμπελάκι και να ράψουμε τη φοδρούλα μας. Με τα χερούλια, πάμε να ράψουμε τώρα και το ταμπελάκι μας. Εκεί, έτσι, εντάξει.
Θα κοιτάξετε, εγώ έχω αφήσει 7 από εδώ και 7 από εκεί, αρκεί να είναι κέντρο, έτσι, μην μου το βάλετε αλλού για αλλού. Εκεί. Και ράβουμε. Και από εδώ και από εκεί. Ωραία, ωραία. Λοιπόν, βάλαμε και το ταμπελάκι μας, τελειώσαμε και τώρα πάμε από την ανάποδη πλευρά να βάλουμε τη τζόχα μαζί με τη φοδρούλα. Εδώ λοιπόν θέλω να μου κάνετε μπράτσα. Δηλαδή, θα μου το τεντώσετε τόσο όσο χρειάζεται για να φτάσει τη φόδρα και τη τζόχα. Εκεί, προσεκτικά, προσεκτικά θα μου βάζετε μέχρι επάνω, θα το πάμε. Γι' αυτό ράψαμε πρώτα τα χερούλια, τα μπελάκια και αυτά, γιατί θα το πάμε μέχρι επάνω. Τεντώνουμε. Εκεί. Το έχουμε ξανακάνει πάλι μαζί, αλλά δεν πειράζει. Εκεί. Τεντώνουμε. Πάμε από την άλλη μεριά τώρα. Βλέπετε τι κάνω. Τεντώνουμε. Και βάζουμε και στην άλλη μεριά. Έτσι, έχω αφήσει αυτό το σπαγκάκι για να τη ράψουμε από μια πλευρά, γι' αυτό. Λοιπόν, τεντώνουμε και βάζουμε και εδώ. Βάζουμε και εδώ. Και τώρα αρχίζουμε να τεντώνουμε και να βάζουμε άκρη μέχρι το κάτω-κάτω. Εκεί. Άκρη. Τεντώνουμε και βάζουμε. Μέχρι να φτάσουμε κάτω. Βάλαμε λοιπόν γύρω καρφιτσούλες. Τεντωμένο. Να το. Τεντωμένο. Και τι θα μου κάνετε τώρα εσείς, ξέρετε τι θα κάνετε. Θα το γυρίσετε από εδώ και θα αρχίσετε να μου το ράβετε στο κάτω καρουμπαλάκι. Εδώ. Τσικ. Όχι στο πάνω, στο κάτω. Γύρω, στο κάτω. Γύρω. Θα το ράψω και εγώ και θα ανοίξουμε μετά να τη διπλώσουμε, να την ράψουμε στα πλάγια. Να βάλουμε και τις σουστίτσες της και είναι έτοιμη τα γαροτσάντα μας, η οποία είναι φανταστική. Καταπληκτική. Νάτι. Υπέροχη. Λοιπόν, άμα τελειώσει θα είναι όνειρο και θα φοριέται από το πρωί μέχρι το βράδυ, στην παραλία, στο beach bar, παντού. Λοιπόν, ράφτε την και ανοίγω, τη ράβω κι εγώ και ανοίγω να τη δούμε. Κοιτάξτε εδώ στακάρισμα, κοιτάξτε εδώ τσάντα. Κοιτάξτε, αυτό το υλικό, η τσόχα, παιδιά, είναι καταπληκτικό. Εντάξει, το κάνεις ό,τι θέλεις, ράβεται πανεύκολα, νάτι. Είναι, μιλάμε, δεν σε δυσκολεύει σε τίποτα και γίνεται η τσάντα όπως ακριβώς πρέπει. Λοιπόν, δεν έχει μείνει κάτι, εδώ έχουμε αφήσει μια μεγάλη κλωστή. Οπότε τώρα πάμε, διπλώνουμε την τσάντα μας. Να τη δούμε και διπλωμένη, να δούμε τι έχουμε φτιάξει. Κοιτάξτε εδώ τσάντα. Κοιτάξτε, εδώ. Φανταστική. Καταπληκτική. Τώρα, αν κάποιος βέβαια ήθελε να βάλει και πλαϊνά, θα γινόταν μια καταπληκτική τσάντα, δηλαδή να πιάσει πόντους από εδώ και να τους ανεβάσει επάνω. Λοιπόν, αυτή τη τσάντα σας είπα και πώς θα την κάνετε με βελονάκι. Δηλαδή, ακριβώς άριχτα εδώ, ό,τι σχέδιο επιλέξετε από το κανάλι μας, από εδώ και κάτω μέχρι εδώ. Εδώ πάλι άριχτα στις διαστάσεις που έχουμε πει από την αρχή του βίντεο. Έτσι, θέλετε να σας τη μετρήσω και τελειωμένη, στακαρισμένη. Λοιπόν, πάω να φέρω μια μεζούρα. Μπορούμε λοιπόν όλοι να την κάνουμε και με βελόνες αυτή την τσάντα και με βελονάκι. Το εσωτερικό δηλαδή το πώς βάλαμε την τζόχα, πώς την ντύσαμε με τη φόδρα, πώς ράψαμε την τζόχα και τη φόδρα πάνω στην τσάντα, πώς βάλαμε τα χερούλια, αυτά είναι κοινά. Μπορείτε να το κάνετε και όσοι πλέκετε με βελονάκι, έτσι. Λοιπόν, αυτό που είπαμε είναι 29, όσο έχουμε κόψει δηλαδή τη τζόχα. Επί 68.
όσο κόψαμε ακριβώς την τζόχα. Έτσι, 29 επί 68. Λοιπόν, πάμε τώρα να τη ράψουμε. Ερχόμαστε εδώ, διπλώνουμε. Πάμε εδώ. Και εδώ λοιπόν τι έχουμε. Αυτό θέλω να δείτε. Εδώ λοιπόν έχουμε κάποια σπαγκάκια. Εδώ ανάμεσα έχουμε κάποια σπαγκάκια. Ένα λεπτό να βγάλουμε αυτό εδώ. Να μπορέσω να σας το δείξω καλά. Αυτό με νοιάζει γιατί εκεί θα ράψουμε. Εδώ ανάμεσα στα δύο κομπάκια υπάρχει αυτό. Και ανάμεσα στα άλλα δύο κομπάκια υπάρχει αυτό, το είδατε. Αυτό και αυτό, ανάμεσα στα κομπάκια. Εκεί λοιπόν πάμε και ράβουμε. Δηλαδή, εδώ ανάμεσα στα κομπάκια υπάρχει αυτό. Ανάμεσα στα άλλα κομπάκια υπάρχει αυτό. Το βλέπετε. Θα κοιτάτε ανάμεσα στους κόμπους και θα ράβουμε. Εδώ, ανάμεσα στον κόμπο τον ένα και ανάμεσα στους κόμπους τους άλλους δύο. Και ράβουμε. Πάμε παρακάτω. Ανάμεσα σε αυτούς τους κόμπους τους δύο τους βλέπετε. Να το. Υπάρχει εδώ ένα σπαγκάκι, θα το βρούμε. Εκεί. Πάμε και ανάμεσα στους άλλους δύο κόμπους. Θα δούμε κι άλλο ένα σπαγκάκι. Εκεί. Το βλέπετε. Εκεί. Εδώ λοιπόν θα ράψουμε μέχρι κάτω. Πάμε να το κάνουμε πάλι εδώ και εδώ. Βλέπετε. Λοιπόν, πάμε να το ράψουμε μέχρι κάτω και μετά θα ράψουμε και την άλλη πλευρά ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Εδώ και εδώ, γι' αυτό σας είπα ότι τη φόδρα θέλω να μου τη ράψετε στο κάτω μέρος, για να μείνει το πάνω, να μπορέσουμε να ράψουμε την τζαντούλα μας, έτσι. Λοιπόν, πάμε και εδώ και εδώ. Εκεί. Λοιπόν, ράψτε μου αυτή την πλευρά, ράψτε μου και την άλλη πλευρά, εδώ θα τη στερεώσετε, ωραία, θα το περάσετε από μέσα και το κόψετε, θα το φέρετε εδώ και θα το κόψετε, έτσι, δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Και ακριβώς με τον ίδιο τρόπο, αυτό θα το στερεώσουμε εδώ μέσα, δεν χρειάζεται αυτό. Και θα ράψουμε ακριβώς με τον ίδιο τρόπο και την από εδώ πλευρά, δηλαδή τα σπαγκάκια που είναι ανάμεσα εδώ. Να τα δούμε. Είναι αυτό, το βλέπετε, το σπαγκάκι. Και από εδώ είναι αυτό το σπαγκάκι, ανάμεσα στα κομπάκια. Μετά πάμε σε αυτό το σπαγκάκι, μετά πάμε σε αυτό το σπαγκάκι. Έτσι λοιπόν θα μου ράψετε τα δύο πλαϊνά της τσάντας και ανοίγω να βάλουμε τις σουστίτσες και να δούμε την τσάντα μας έτοιμη. Υπέροχη, τα γαροτσάντα μας είναι έτοιμη. Κορίτσια και αγόρια μου. Φανταστική. Λοιπόν, εγώ έχω βάλει εδώ πέρα το ανασέτ τις σουστίτσες, τα μαγνητάκια. Πάμε τώρα να βάλουμε και το άλλο. Πού το βάζουμε? Το βάζουμε λίγο πιο μέσα από το χερούλι για να μπορούμε να το ράψουμε. Φυσικά γιατί πάνω στο χερούλι δεν μπορεί να ραφτεί. Οπότε για να μην μπορεί να μπει χέρι, μπορεί να μπει και μία και ένα μαγνητάκι στο κέντρο. Αλλά στο πλάι δεν ξέρουμε τι μπορεί να συμβεί, έτσι. Οπότε για να είμαστε σίγουροι και η τσάντα μας είναι ασφαλισμένη, βάζουμε δύο μαγνητάκια. Είναι ακριβώς μέσα από το χερούλι. Εκεί. Πάμε λοιπόν τώρα να ράψουμε. Τι κάνουμε? Για να μην φαίνεται το κομπάκι μας, το περνάμε κάτω από εδώ, εκεί, βγαίνουμε εδώ και ψάχνουμε να βρούμε την τρύπα. Εκεί. Και αρχίζουμε λοιπόν, το βάζουμε μέσα να μην φαίνεται και αρχίζουμε προσεκτικά να ράβουμε. Εκεί. Και τι άλλο μπορούμε να κάνουμε για να μας είναι πιο εύκολο? Μπορούμε να πηγαίνουμε και κάτω, επειδή είναι κρούη κλωστή, μπορούμε να το περάσουμε και στην κάτω πλευρά. Δεν φαίνεται μπροστά γιατί είναι κρού. Και πιάνει και όλη την τζόχα και δεν έχουμε κανένα απολύτως πρόβλημα. Δηλαδή με δύο περάσματα είμαστε εξασφαλισμένοι. Εδώ μεταξύ έχω βάλει εγώ και μια πολύ ισχυρή κλωστή, αυτή που χρησιμοποιώ, την Gunderman. Οπότε δεν έχει ανάγκη. Λοιπόν, πάμε ξανά επάνω και με ωραίο τρόπο περνάμε την κλωστούλα μας. Τη φέρνουμε εδώ στη γωνίτσα, ένα λεπτό να το πετύχουμε. Εκεί. Και πάμε προσεκτικά από την κάτω πλευρά τώρα, εκεί να μην φαίνεται καθόλου. Και πάμε να ράψουμε την κάτω της πλευρά. Εκεί. Πάλι. Μέσα έξω δύο φορές και είμαστε κομπλέ. Λοιπόν, καταλάβατε τώρα πώς θα μου τη ράψετε τη σουστίτσα. Μόλις μου τη ράψετε, ανοίγω να ράψουμε και την από εδώ σουστίτσα. Να σας πω πώς θα τη σημαδέψετε, έτσι.
Λοιπόν, να δούμε που θα βάλουμε την επόμενη. Λοιπόν, αυτό το κουμπώνουμε για να δούμε ότι είμαστε σωστοί. Πάμε εδώ. Κουμπώνουμε και αυτό. Πάμε εδώ και βλέπουμε σε ποιο σημείο ακριβώς πρέπει να μπει για να στρώσει η τσάντα μας. Πρέπει να μπει εδώ. Ξεκουμπώνουμε και το κρατάμε. Το βλέπετε? Και πάμε τώρα λοιπόν, αφού το έχουμε κρατήσει και ράβουμε. Περνάμε πάλι τον κόμπο εδώ μέσα. Να μην φαίνεται. Εκεί τον κρύβουμε. Εκεί. Λοιπόν, και πάμε τώρα. Λίγο εδώ. Και λίγο μέσα. Δεν φαίνεται. Λίγο εδώ. 2-3 φορούλες άμα το περάσουμε είμαστε κομπλέ. Γιατί αν έχετε καλή κλωστούλα, αν δεν έχετε θα το περάσετε διπλό και λίγο περισσότερες φορές. Έτσι για να είμαστε σίγουροι θα κρατήσει η τσάντα μας. Μην μας φύγει σούστα. Λοιπόν. Ωραία. Άλλη μία μέσα. Και πάμε δίπλα. Και ράβουμε πάλι το πάνω μέρος. Περνάμε λίγο την κλωστούλα μας έτσι. Το βλέπετε τι κάνω. Και το φέρνω εδώ. Είναι λίγο περίεργο όλη η φάση, αλλά τι να κάνουμε τώρα. Δεν μπορώ αλλιώς να σας το δείξω. Και αρχίζουμε να ράβουμε τώρα σε αυτό το σημείο. Εκεί. Αφού το περάσουμε με 2 φορές την τζόχα, μετά πάμε και το περνάμε και κάτω για να το σταθεροποιήσουμε. Εκεί. Το περνάμε κάνα 2 φορές και εδώ και μετά ράβουμε τα κάτω κομματάκια, έτσι. Μη σας βασανίζω τώρα. Ωραία. Τώρα λοιπόν περνάμε πάλι και πάμε κάτω. Και μου ράβετε τώρα τα 2 τα κάτω. Και ανοίγω να δούμε την τσάντα μας πανέτοιμη πια. Η ταγαροτσάντα μας είναι έτοιμη, η υπέροχη ταγαροτσάντα μας. Βγήκε καταπληκτική και σαν χρώμα και σαν σχέδιο. Βέβαια, σας είπα ότι εδώ μπορείτε να βάλετε την τρέσα με τα κρόσια που σας έδειξα στην αρχή του βίντεο. Αλλά εμένα μου άρεσε τόσο πολύ αυτή η minimal εκδοχή της που το προτίμησα να το κάνω έτσι εγώ. Μου άρεσε πάρα πολύ. Αυτή η τσάντα είναι μια τσάντα που δεν υπάρχει περίπτωση το καλοκαίρι να μην κρατηθεί. Δηλαδή μία ταγαροτσάντα η καθεμία μας στην ντουλάπα της πρέπει να την έχει. Είναι πολύ ευκολοφόρετο εργαλείο καλοκαιριού. Έτσι. Λοιπόν, την είδατε, πάμε να τη δούμε λίγο. Βέβαια δεν ταιριάζουν τα χρώματά μου σήμερα, δεν το σκέφτηκα. Είναι, νάτι όμως, δεν είναι υπέροχη. Δεν είναι. Είναι ένα κομμάτι μοναδικό. Είναι υπέροχη. Μέσα στο κανάλι, αυτή τη στιγμή πρέπει να έχω ή 3 ή 4 ταγαροτσάντες. Μπορεί και 5. Αλλά μου αρέσουν τόσο πολύ για το καλοκαίρι. Ταιριάζει με όλα μας τα ρούχα και την κρατάμε από το πρωί μέχρι το βράδυ, εάν πάμε κάπου σε μπόχο κατάσταση. Δηλαδή μπορεί να το κρατήσουμε μέχρι και για το ποτό μας το βράδυ. Είναι ένα κομμάτι για όλη μέρα. Για διακοπές ας πούμε. Μπορούμε να πάρουμε μαζί μας αυτό και ένα σανελάκι και τελειώσαμε. Δεν χρειάζεται να πάρεις κάτι άλλο. Είναι υπέροχη. Λοιπόν, πιστεύω να σας άρεσε. Δεν είναι δύσκολη. Έχω δώσει εντωμεταξύ οδηγίες και για βελονάκι. Θέλω πολύ όσες φίλες από εμάς όλους την επιχειρήσουν ακριβώς με τον ίδιο τρόπο όπως το έχω περιγράψει. Δηλαδή εδώ με άριχτα, εδώ με οποιοδήποτε σχέδιο από το κανάλι μας, πούμε, και το στάχι θα του πήγαινε πάρα πολύ γιατί μοιάζει πάρα πολύ με αυτό. Έτσι, δηλαδή εδώ άριχτα, στάχι, οι διαστάσεις είναι 68, το ξέρουμε, έτσι, 29 το ξέρουμε, οπότε είναι πολύ εύκολο να γίνει με βελονάκι. Όσο για τα χερούλια τα κάναμε μαζί, ο τρόπος είναι ακριβώς ο ίδιος. Όσο για το εσωτερικό, και αυτός ο τρόπος είναι ακριβώς ο ίδιος. Οπότε δεν αφήνουμε στην άκρη τις φύλες που πλέκουμε βελονάκι, μπορεί να γίνει ωραιότατα με τα ίδια νήματα, με τα ίδια υλικά, κανονικά με βελονάκι, έτσι. Λοιπόν, εάν σας άρεσε, ξέρετε τι θα κάνετε, εγγραφή στο κανάλι, θα πατήσετε και το κουδουνάκι, γιατί θα κάνουμε πολλά και διάφορα, έτσι. Τα βάζω λίγο πιο μπροστά στο Facebook, στο κανάλι μας, θα ξέρετε. Στο πλέξιμο, ράψιμο και έντοιμα στο Facebook. Λέω τα προσεχώς, δηλαδή αυτά που πρόκειται να κάνουμε παρέα το αμέσως επόμενο διάστημα, έτσι.
Λοιπόν, θα μας βρείτε λοιπόν σε όλα τα social media, TikTok, Instagram, Facebook που είπαμε, και για τα υλικά μας, ό,τι χρησιμοποιούμε θα το βρείτε στο pleximoraψimokendima.gr στο site μας, έτσι. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι, να είστε όλοι καλά, να προσέχετε τον εαυτό σας, φιλιά από μένα.